Ο Ιουδαϊσμός είναι η θρησκεία των Εβραίων. Είναι ένας τρόπος ζωής βασισμένος πάνω στην προσευχή και την Τορά, ο νόμος. Οι Εβραίοι συγκεντρώνονται για τη λατρεία στις συναγωγές, αλλά για αυτούς η θρησκεία είναι ένα θέμα που αφορά πάνω απ' όλα το σπίτι και την οικογένεια, τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Η λέξη Εβραίος προέρχεται από την εβραϊκή λέξη γεχαντάχ, η οποία χρησιμοποιήθηκε για να περιγράψει τους απογόνους του Ιούδα, του τέταρτου γιου του Ιακώβ, που ίδρυσε το βασίλειο της Ιουδαίας της Μέσης Ανατολής. Ο εβραϊκός λαός συχνά αναφέρεται ως ένα έθνος. Οι Εβραίοι πιστεύουν σε έναν Θεό, τον Δημιουργό και Κύριο του σύμπαντος. Πιστεύουν ότι ο Θεός τους έκανε μαζί τους μία διαθήκη, η ειδική υπόσχεση, μέσω του Αβραάμ και ότι ο Θεός κατευθύνει τα γεγονότα στην ιστορία του έθνους. Όταν οι Ισραηλίτες διέφευγαν από την Αίγυπτο κάτω από την ηγεσία του Μωυσή, έκαναν μία άλλη διαθήκη με το Θεό και τους δόθηκαν οι 10 εντολές. Οι Εβραίοι στη ζωή τους ακολουθούν μέχρι σήμερα τις εντολές του Κυρίου, όπως δόθηκαν στο Μωυσή. Υπάρχουν περίπου 12 εκατομμύρια Εβραίοι στον κόσμο. Παραμένουν ένα μικρό έθνος και έχουν υποστεί διωγμούς από την αρχή ακόμα της θρησκείας τους. Η πιο φρικιαστική από όλες τις καταδιώξεις ήταν το Σοάχ, ολοκαύτωμα. Πάνω από 6 εκατομμύρια Εβραίοι σφαγιάστηκαν ανάμεσα στο 1939 και το 1945 από τις δυνάμεις του Χίτλερ. Οι Εβραίοι πιστεύουν ότι ο Θεός τους έδωσε μια δική τους περιοχή, την γη της επαγγελίας του Ισραήλ.